Αυτό είναι το πιο ισχυρό καμεροκινητό που έχουμε δει μέχρι τώρα, τουλάχιστον σε χαρακτηριστικά. Είναι το νέο Oppo Find X8 Ultra. Αν νόμιζες ότι το Find X8 Pro που είδαμε μαζί και σε βίντεο ήταν κορυφή, αυτό το πάει ένα βήμα παραπάνω. Έχουν βάλει μια σύντζα σκύρια κάμερα στα 50 MP, 3x τηλεφακό στα 50 MP, 6x περισκοπικό τηλεφακό στα 50 MP και μάντεψε 50 MP ultra wide κάμερα και ένα μπέπτο σενσοράκι για τις κάμερες φτιαγμένο για να βελτιώσει τους χρωματισμούς. Στο τσιπάκι έχουμε τον κορυφαίο Snapdragon 8 Elite, 6100 mAh silicon carbon τεχνολογίας μπαταρία, 100W συναισθήρματη φόρτιση, 50W συνασύρματη, οθονάρα στις 6,82 ίντσες και μάντεψε. Ναι, είναι για Κίνα. Ρε Κινέζοι, κάτι τέτοια κάνετε και γι' αυτό ο Τραμπ σας κάνει όλο αυτόν τον πόλεμο. Κρατάτε τα καλύτερα για πάρτι σας.